Λοιπόν, χαιρόμαστε πάρα πολύ που καταφέρνουμε και φέτος να μαζευτούμε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσους ήρθανε. Και το λέω ειλικρινά, πραγματικά χαίρομαι που μαζεύομαι κάθε χρόνο. Δεν έχει περίμενε, να μιλάω τώρα. Αν μιλάω, να σταματάω. Ή τον σταματάς τώρα που παίρνει φορά. Παίρνω φορά, με σταματάς, δεν μπορώ να σταθώ. Φροντίζουμε. Σαν τις καπνίες στα πλάκια. Να πάρετε μια θέση. Έλεγα λοιπόν ότι το εννοώ, ότι πραγματικά είναι μεγάλη μου χαρά που μαζευόμαστε κάθε χρόνο εδώ πέρα. Συνεχίζουμε μετά από τόσα χρόνια και είμαστε μια καλή παρέα και αυτό είναι το βασικό για μας. Το έχω καταλάβει και θα κάνω κάτι με αυτό. Και είμαστε και αγαπημένοι. Αυτό είναι το κυριότερο. Καταφέραμε μέσα στα 15 να κάνουμε αυτό που μας αρέσει. Ευτυχώς με σχετικά λίγες απώλειες. Το ξέρουμε ότι όλοι οι άνθρωποι που είναι μαζί μας και που συμμερίζονται την τρέλα μας ανησυχούν για μας και για το τι μπορεί να μας συμβεί στον δρόμο. Το καταλαβαίνουμε. Είχαμε ένα-δυο θεματάκια. Το πιο πρόσφατο της θάνατη του Μίμη. Αλλά ελπίζουμε ότι θα είναι τα τελευταία. Ευτυχώς δεν ήταν σοβαρά και ελπίζουμε κάθε φορά ότι θα είναι τα τελευταία. Θέλουμε λοιπόν και θέλω εγώ να σας πω, προσέχετε στους δρόμους παιδιά, προσέχετε πολύ. Μην θεωρείτε ότι επειδή είμαστε πολλοί μας έχουν μάθει οδηγοί και έχουν συνηθίσει να μας βλέπουν. Δεν μας έχουν μάθει, δεν έχουν συνηθίσει να μας βλέπουν. Συνεχίζουν να κυκλοφορούν στον δρόμο άνθρωποι οι οποίοι δεν κοιτάνε μπροστά τους και νομίζουν ότι το μόνο που θα δουν είναι μεγάλα αυτοκίνητα και μεγάλα λεωφορεία. Εναπόκειται σε εμάς και αποκλειστικά σε εμάς να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας και να είμαστε καλά για μας και για τις οικογένειές μας. Οπότε συνεχίζουμε να κάνουμε αυτό που θέλουμε και αυτό που μας αρέσει, γιατί είναι η τρέλα μας και δεν πρέπει να το σταματήσουμε, το ξέρουμε. Αλλά έχουμε πάντα στο μυαλό μας να γυρίσουμε πίσω γεροί. Και έχουμε πάντα στο μυαλό μας να φυλαχτούμε όχι από το πιθανό, από το απίθανο που μπορεί να βρούμε μπροστά μας. Κλείνοντας αυτό το κεφάλαιο το έτσι λίγο στενάχωρο, να πω ότι του χρόνου, φέτος μάλλον, το 2016, ελπίζουμε να κάνουμε ακόμα περισσότερο ποδήλατο. Ίσως να ρίξετε μια ματιά στο πρόγραμμα των Μπρεβέ πίσω. Έχει πάρα πολλές διοργανώσεις της Μπλε. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν δοθεί ψυχήτε και σώματι στα Μπρεβέ, με πρώτο και καλύτερο εδώ τον Έκτορα. Και όχι μόνο. Έχουμε τον Χρήστο που ασχολείται πολύ. Έχουμε πολλούς ακόμα, δεν θα πω ονόματα, αλλά για να μην γίνω κουραστικός, που ασχολούνται. Τα Μπρεβέ τα αγαπάμε, μας αρέσουν και θα συνεχίσουμε να τα κάνουμε. Και θα κάνουμε όχι μόνο Μπρεβέ, θα κάνουμε οτιδήποτε έχει σχέση με ποδηλατοτουρισμό. Δηλαδή, θα κάνουμε εκδρομές με τα ποδήλατα για να δούμε την υπόλοιπη και την ακρόστη Ελλάδα. Ήδη έχουμε κάποιες ιδέες. Κάποιοι φίλοι εδώ σήμερα μοιραστήκαν μερικές ιδέες τους μαζί μου και μου φαίνονται πολύ ενδιαφέρουσες για να κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα. Ταυτόχρονα έχουμε την άλλη κατεύθυνση, τους πιο αγωνιάριδες, αυτούς που νομίζουμε ότι ακόμα μπορούμε να γυρνάμε τα πεδάλια πιο γρήγορα. Νομίζουν, ναι, και νομίζουμε, καμιά φορά το νομίζω και εγώ παρασύρω από εσάς. Αλλά έχουμε και για αυτούς. Έτσι. Ναι. Έχουμε διοργανώσεις λίγο πιο έτσι, με λίγο περισσότερη ένταση. Και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Δεν έχουμε αγωνιστικό τμήμα, έχουμε ψεύτο αγωνιστικό τμήμα, αλλά εν πάση περιπτώσει ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Το βασικό είναι ότι θέλουμε να διατηρήσουμε το ύφος μας. Έτσι, το ύφος μας είναι αυτό το παρεΐστικο ύφος που βλέπετε εδώ. Το βλέπετε και οι ποδηλάτες και οι συγγενείς και φίλοι που επίσης πρέπει να ευχαριστήσουμε που έρχεστε κάθε φορά και μας κάνουν παρέα. Αυτό το ύφος είναι που θέλουμε να διατηρήσουμε. Θέλουμε να δώσουμε σε όλους να καταλάβουν ότι δεν είμαστε κάποια ειδική κάστα ή κάποια ειδική κατηγορία ανθρώπων. Απλά μας αρέσει να είμαστε μέσα στη φύση και ταυτόχρονα να παίρνουμε βαθιές εισπνοές, έτσι λίγο πιο έντονες την ώρα που κάνουμε ποδήλατο. Αυτό το speak for yourself. Να νιώθεις φυσιολογικός. Άρα λοιπόν ο στόχος του Συλλόγου είναι να συνεχίσει να δείχνει σε όλο τον κόσμο ότι η επαφή με τη φύση, το ποδήλατο σε χαλαρούς ή και σε λιγότερο χαλαρούς ρυθμούς είναι κάτι όμορφο, κάτι ωραίο. Δίνει ευκαιρία για γνωριμίες, δίνει ευκαιρία για παρέες και δίνει ευκαιρία για να γνωρίσουμε την πατρίδα μας κατά τη διάρκεια και διαφορετικά, αλλιώς όπως λέει, πολύ σωστά. Να μην πω περισσότερα, να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που είσαστε όλοι εδώ. Να ευχηθώ καλή χρονιά, υγεία και όλοι όρθιοι πάνω στα ποδήλατα και να είμαστε καλά να τα λέμε κάθε χρόνο στις σπίτες μας και σε κάθε άλλη ευκαιρία. Άντε με τον άλλο.
φωτογραφίες, δεν βλέπω φωτορεπορτάζ. Να η καλή μηχανή. Αυτό είναι. Είναι το James Bond είναι. Λοιπόν, θα κόψω τετράγωνα κομμάτια. Θα την κόψω πρώτα σε 4 μεγάλα τέταρτη μόρια και μετά σε τετράγωνα μικρότερα. Θα ξεκινήσουμε να κόψουμε ένα του Χριστού και ένα του κλαμπ. Ένα του και ένα του κλαμπ. Μετά... Ένα του Χριστού, ένα του κλαμπ, ένα του Μαντζή, ένα του Βασίλη, ένα του Παπαντούς. Όχι, οι Άγιοι πάνε σε ένα κομμάτι. Του σπιτιού έκοψε σπιτιού. Ο άνθρωπος είναι έμπειρος. Αναλαμβάνει ο κύριος Αντιπρόεδρος και του χρόνου να είμαστε καλά. Θα κερδίσεις. Τώρα τα μέλη και οι γκές. Αυτό είναι ένα κόκκινο. Και δώρο μια κρέμα άσους για τις διακρίσεις. Έχει δώσει μια κρέμα άσος ακριβώς για το σοφά. Φέτος λοιπόν έχουμε πάλι τον πολυχιλιόμετρο νικητή της 10. Ξέρω ότι με σκέφτηκε. Τον οποίο θα βραβεύσουμε. Εκτός όμως από αυτόν έχουμε και μια δεύτερη και τελειώνουμε με 2 βραβεύσεις. Σας υπόσχομαι ότι θα ξεμπερδεύουμε για σήμερα. Η δεύτερη βράβευση είναι για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι μαζί μας από τις πρώτες μέρες της οργάνωσης του κλαμπ. Ψυχείται και σώματι, έχει κάνει ποδήλατο μαζί μας, παρόλο που τώρα τελευταία δεν κάνει πολύ συχνά και μας έχει βοηθήσει σημαντικά στο να στήσουμε το κλαμπ. Ξεκινάω λοιπόν από τον δεύτερο, είναι ο Γιάννης ο Μιλιδάκης. Μπράβο! Ο Γιάννης ο Μιλιδάκης, εκτός του ότι είναι παλιός ποδηλάτης και έκανε μαζί μας ποδήλατα από τις πρώτες μέρες, είναι ο άνθρωπος ο οποίος υποστήριξε και υλικά, χρηματικά εννοώ συγκεκριμένα, να οργανώσουμε και να ιδρύσουμε το κλαμπ. Είναι λοιπόν από τα ιδρυτικά ιδρυτικά στελέχη. Μπράβο, μπράβο. Δώστε και σώστε, δώστε πιο πολύ ωραία. Εγώ παιδιά έχω σε Περίμενε, τώρα πρέπει να ποζάρουμε εδώ πέρα. Πού να ποζάρω που είμαι, έχω πάρει 20 κιλά από το Ο Γιάννης λοιπόν συνεχίζει μέχρι και σήμερα κάθε χρόνο και μας υποστηρίζει και χρηματικά. Είναι ένας από τους βασικούς χορηγούς της ομάδας. Είναι το Western Water, για όσους δεν καταλάβανε, που βλέπετε πάνω στην μπλούζα. Ο σπόνσορας. Έτσι. Είναι ο σπόνσορας. Έχουμε και άλλους σπόνσορες, αλλά ο Γιάννης είναι ο σπόνσορας και τον ευχαριστούμε πολύ αυτό. Ελπίζω και φέτος να είμαι συμμετής σε ό,τι μπορώ και Να κάνεις και λίγο ποδήλατο μαζί μας. αλλά και αν θέλετε να κάνετε συσκέψεις ή οτιδήποτε άλλο, τα γραφεία είναι στη διατησία σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, μπράβο. Πρέπει να βοηθήσει και στο Δουσού. Πρώτα όμως έκανε τα χιλιόμετρα και μετά ήρθε στο Δουσού. Οπότε δεχτήκαμε να τον βραβεύσουμε. Ο Γιάννης ο Τζουγέρης. 10.702 χιλιόμετρα. Τα καταγεγραμμένα είναι αυτά, έτσι. Έχει κάνει προφανώς πολύ περισσότερα. Αυτά είναι αυτά που έχουν μετρήσει. Αγόρι μου. Συνολικά, ακούστε, 30.200 χιλιόμετρα. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ όλους σας που ήρθατε εδώ πέρα. Θα πιαστώ από την ευκαιρία να ευχαριστήσω τον team για το Black Cup 2016, στο οποίο αποφασίσαμε ότι θα πρέπει σιγά σιγά να μην το κερδίσουν μόνο μπρεβετάδες, αλλά να επιβραβεύονται και άτομα τα οποία συμμετέχουν στις δράσεις του συλλόγου, όπως προπονήσεις κλπ. Θα ήθελα την προσοχή σας σε αυτό το κομμάτι, ώστε να δηλώνετε σωστά τα χιλιόμετρα. Τα χιλιόμετρα θα φαίνονται πάντα στο blog. Γράφουμε αυτά τα χιλιόμετρα, όχι από το σπίτι μας. Και επίσης πρέπει να κάνουμε όλη τη βόλτα για να μετρήσουμε τα χιλιόμετρα, όπως για να μετρήσει ένα μπρεβέ πρέπει να κάνουμε όλο το μπρεβέ για να πάρουμε το μονοκάσιμο.
Αυτό ήθελα να σας πω σχετικά με το Black Cup. Λοιπόν, έχουμε καταφέρει και φέτος να μαζέψουμε κάποια δώρα, τα οποία τα μοιράζουμε στα παρόντα μέλη, όπως και πέρυσι. Η μοναδική εξαίρεση είναι μια μπλούζα που θα κάνουμε δώρο στη Χάνα, η οποία είχε το ατύχημα και δεν μπορεί να είναι σήμερα κοντά μας. Θα δώσουμε την μπλούζα στο Χρήστο για να της την παραδώσει και τιμητικά ας πούμε ότι κερδίζει ένα φλουρί για να είναι σύντομα κοντά μας. Λοιπόν, για μένα έχω το 21 κερδίσει. Λοιπόν, θα μου βρεις κανένα παιδάκι. Και αυτό παίζει. Λέει cycling club και τα λοιπά και τα λοιπά. Πριν ξεκινήσεις, για το team ένα χειροκρότημα. Μπράβο στο team. Ο άνθρωπος έχει βγάλει τα μάτια του Excel. Τουλάχιστον ευχαριστούμε. Γι' αυτό μας βαρέθηκε και φέτος κάνει ορειβασία. Έτσι. Θα επανέλθει, θα επανέλθει. Έχουμε επίσης 3 μπλουζάκια αντρικά, τα οποία είναι small, medium και large. Θα τα κληρώσουμε και όσοι οι τρεις που θα τα κερδίσουν θα βρουν τα μεγέθη μεταξύ τους. Ένα λαχνό ακόμα θέλουμε. Να πάρεις 3. Μάξιμε το 45 θα παρακαλώ. Κάνε εκεί ανακάτεψε να γίνει αγωνία, ταμπούρλα. Τα 3 μπλουζάκια είναι τώρα. Είναι ζεστό κρύο, ξεκάθαρα. Το νούμερο 8. Εγώ. Νάτος! Τι κερδίσει και πέρσι άλλος. Είναι small, κάνει. Το νούμερο 17. Κέρδισες! Έτυχε. Εγώ έξτρα small θέλω, δεν με πιάνει, βγάλτε μου ένα άλλο δώρο. Εδώ, Σταύρος. Και το 36. Και 10 μαθήματα σπίτι. Ωραία. Το γυμναστήριο υγεία και διάπλαση. Το Μάκης Αντωνόπουλο. Φαγγής! Ευχαριστούμε. Δεν πειράζει, ξέρουμε Μία τρίμηνη συνδρομή για το γυμναστήριο και 10 συνεδρίες σπίτι. Τα λέει σωστά. Λοιπόν, ό,τι χειρότερο δώρο να σας στέκει στο σπίτι σας. Να είστε προετοιμασμένοι. Χωρίς το δώρο. μασάζ. Το 1. Το ένα, ποιος είναι το ένα? Τα 10 συνεδρίες σπίνινγκ τώρα. Πάμε καλά. Το 29. Ποιος είναι το 29? Φοβάται. Ποιος? 29. Νάτος, δώσ' το από εκεί. Εδώ έχουμε από το Γρηγόρη Φίτρο και τη Simbat, κάθε χρόνο μας βοηθάει στην πίστα μας. Έχουμε 3 σετ GPF, θα το είπα, ναι, GPI. 3 σετ GPF. Γιάννη, βγάλω το καφέ, δεν τον βλέπω να... Ωραία. Το νούμερο 2. Το 2. Το 2. Εσύ είσαι ο 2. Μπράβο στο 2. Εσύ τα φάρμακα ρε παράσα. Σας αδύνατο να τα πάρετε τα φάρμακα. Λοιπόν, το νούμερο 11. Το 11. 11, ψαχτείτε. Ποιος? Λούκο. Μπράβο ρε το λεπτάκι. Το τρίτο σετ. Το 6.
Τώρα έχουμε δύο φωτάκια τα οποία έχει ψωνίσει με όλη την αγάπη ο Δημήτρης Ζαφριόπουλος. Και παρέχει και εγγύηση για την καλή λειτουργία. Έχει γνήσια φωτάκια made in China, δεν είναι μαϊμού δηλαδή. Έτσι. Περνάμε στα βρεφέ. Ποιος έχει φαντάζομαι. Ένα παιδάκι παπάτσα. Το Χριστάκι. Έλα, Μάξι, δεν θα έβαλε. Πού είναι η Αλεξάνδρα. Έλα τραβήξε ένα κύριο. Περίμενε. Εδώ από το κουτί, Αλεξάνδρα. Πάρε ένα χαρτάκι. Δώσε στον κύριο και δώσε στον κύριο. Νούμερο 44. Καιρός να ξαναρχίσω. Και φωτάκι. Και φωτάκι. Καιρός να ξαναρχίσω. Για τον Χρήστο να φωνάξει. Κοίτα να το δώσει στον παπά σου, Το 35. Το 35. Να και το 35. Φωτάκι. Το τελευταίο αυτό είναι πιατέλα. Το τελευταίο δώρο είναι προσφορά από τον Γιώργο τον Σίβα που είναι και μέλος του Δουσού. Θέλω να βγάλεις το καλό μου προφίλ. Μια καφετιέρα Dolce Gusto. Μας κάνει προσφορά από το κατάστημα We Love Toys και We Love Supermarket, τα οποία κάνεις εκκτηριακές αγορές σαν να ήσουν σε σούπερ μάρκετ και σου έχονται στο σπίτι σου. Καλύτερα δεν θα το έλεγα ούτε εγώ. Θα τον βγάλω να γίνει και να τα Θα λέει. καλέσω τη Βάσο που πάντα μας φιλοξενεί. Έλα βάζω, έλα. Σε ένα καλό πράγμα. Πες το δυνατά. Το 24. Το 24. Έλα, Δημητράκη. Μπράβο. Το bikeme.gr, το ποδηλατικό κατάστημα, μας έχει κάνει προσφορά 2 ζευγάρια γάντια και ένα retool bike fitting, το λέω σωστά. Το retool bike fitting είναι αξίας 150 ευρώ, από ό,τι ξέρω. Wow. Το μεγάλο δώρο. Έτσι, θα επικοινωνήσει όποιος θα κερδίσει με το Φραγκίσκο για να εξηγήσει τα υπόλοιπα. Λοιπόν, έχουμε ένα... Βασίλη, το φωτομοντέλο εικόνη σου. Το φωτομοντέλο εικόνη σου. Ένα εικόνη του Βασίλη, εικόνη του Βασίλη. Η κόρη του Βασίλη. Έχουμε άλλο μικρό. Τώρα. Ναι, εδώ είναι για τα γάντια του. Κερδίσει ο πατέρας σου. Αυτό Για τα γάντια. Σύλλια το 45 τραβή. 13. Άλλο ένα ζευγάρι γάντια. Το 45 σου είπα, παιδάκι μου. 28. Έλα, Μάξι με τραβά. Πριν το retool bike fitting, επειδή δεν βρήκαμε ένα φλουρί, έχουμε και ένα μπουκάλι κρασί το οποίο μας προσφέρει το Flam Rouge. Και η Βάσο. Αυτό ήταν που ήπιαμε. Μήπως κάποιος το έφαγε. Σπύρο, αυτό ήταν που ήπιαμε. Να το χείρι. Το 34. 34. Εγώ ρε είμαι το 34. Τώρα, για το
Μαζί να το πει Την εικάζουμε στο το φρουρί τώρα. Retour Bike City. Φτιάχνουν το ποδήλατο στα μέτρα. Το 18. 18. 8.